Τα χρόνια της οικονομικής και της ενεργειακής κρίσης στην Ελλάδα και στον κόσμο έφεραν προκλήσεις και δυσκολίες. Παράλληλα όμως έδειξαν το δρόμο για την ενεργειακή αυτονομία της χώρας μέσω της μετάβασης σε ενέργεια από ανανεώσιμες πηγές. Με δραστηριότητα στην Ελλάδα από το 2008, στην Πρινσίπια στηρίζουμε μια κοινωνία με πράσινη ενέργεια. Συμβάλλουμε ενεργά στη βιώσιμη ανάπτυξη και ευημερία των περιοχών της Ελλάδας όπου δραστηριοποιούμαστε, εφαρμόζοντας το μοντέλο Creating Shared Value, βρίσκοντας νέες επιχειρηματικές ευκαιρίες, λύνοντας κοινωνικά ζητήματα και συνδυάζοντας την ανταγωνιστικότητα με τη μακροπρόθεσμη δημιουργία αναπτυξιακής αειφορίας. Ας ανακαλύψουμε μαζί τα έργα μας, αλλά και τον τρόπο που στηρίζουμε τις τοπικές κοινωνίες σε όλη την Ελλάδα. Ξεκινάμε το ταξίδι μας από τα Καλάβρητα και το αιωλικό πάρκο Λίθος. Το αιωλικό πάρκο Λίθος βρίσκεται 10 χιλιόμετρα έξω από τα Καλάβρητα σε υψόμετρο 1.600 μέτρα. Το 2021 πραγματοποιήθηκε ο 43ος ποδηλατικός γύρος Θυσίας Καλαβρήτων, του οποίου η διαδρομή πέρασε από το αιωλικό πάρκο Λίθος. Με αυτόν τον τρόπο φέραμε πιο κοντά τους κατοίκους της τοπικής κοινωνίας στο αιωλικό πάρκο. Συνδιοργανώσαμε τον 43ο ποδηλατικό γύρο Θυσίας, έναν γύρο ιστορικό. Ήταν η μεγαλύτερη συμμετοχή όλων των εποχών στην διοργάνωση αυτή. Πλησιάσαμε τις συμμετοχές 400 ατόμων, που ήταν πρωτοφανές για τα ελληνικά δεδομένα και είμαστε πολύ ικανοποιημένοι από την συνεργασία. Μεταφερόμαστε στη Βόρεια Ελλάδα, στην ευρύτερη περιοχή της Κοζάνης, όπου βρίσκεται σε λειτουργία το φωτοβολταϊκό πάρκο Βαμβακές. Στο κοντινό χωριό του Πολυμήλου, η Πρινσίπια στηρίζει ενεργά με συνεχείς πρωτοβουλίες την τοπική κοινότητα. Είμαστε ένα χωριό ημιορεινό. Είχαμε την τύχη, θα έλεγα, να συνεργαζόμαστε και να έχουμε κοντά μας μια εταιρεία. Λόγω του COVID, τα παιδιά δεν πήγαιναν σχολείο. Μας δώσαν εξοπλισμό και τα παιδιά μπορούσαν να παρακολουθήσουν τα μαθήματα του δημοτικού όλα από το κομπιούτερ που μας τα έδωσε η εταιρεία. Κάποιες στιγμές σε ανθρώπους που δεν ήταν οικονομικά ευκατάστατοι ή χάσαν τη δουλειά τους λόγω του COVID, δώσαμε περίπου 50 δέματα που είχαν μέσα τρόφιμα και τα μοιράσαμε εμείς όπου θεωρήσαμε ότι ήταν κάποιες αδύναμες οικογένειες. Κάναμε μια κατασκευή στο γήπεδο 5x5, μας βοήθησαν σε αυτό το πράγμα, κάνανε την ανακατασκευή. Με συνεννόηση με τον γιατρό που έρχεται στο χωριό, δώρισε εξοπλισμό στο κέντρο υγείας που βοηθάει ανθρώπους που έχουν ανάγκη στο Πολύμηνο και δεν μπορούν να μεταφερθούν σε νοσοκομείο. Βρισκόμαστε στο φωτοβολταϊκό σταθμό Βαμβακές, λίγα χιλιόμετρα από την κοινότητα Πολυμήλου και 40 χιλιόμετρα από την πόλη της Κοζάνης. Η κατασκευή του φωτοβολταϊκού πάρκου ξεκίνησε εν μέσω πανδημίας, προσφέροντας θέσεις εργασίας στην τοπική κοινωνία το καλοκαίρι του 2020 και ολοκληρώθηκε στις αρχές του επόμενου έτους. Στην Πρινσίπια είμαστε αφοσιωμένοι σε ένα μοντέλο βιωσιμότητας, το οποίο ενισχύει τις τοπικές κοινωνίες και οικονομίες μέσω πράσινων κοινωνικών πρωτοβουλειών. Μία τέτοια πρωτοβουλία είναι και το Βαμβακές A Social Green Project, το οποίο έχει σκοπό την προώθηση της αγροδιατροφικής επιχειρηματικότητας. Το πρόγραμμα βασίζεται σε 2 πυλώνες. Να ενδυναμώσουμε μια ομάδα γυναικών ώστε να εργαστεί μέσα στο φωτοβολταϊκό πάρκο και ότι κάνουμε κάποια εκπαιδευτικά σεμινάρια, τα οποία απευθύνονται όμως σε όλους τους δημότες της Κοζάνης. Ξεκινώντας από τις εδαφολογικές αναλύσεις και λαμβάνοντας υπόψη τις εδαφοκλιματολογικές συνθήκες και τον περιβάλλοντα χώρο, καταλήξαμε στο να φυτέψουμε θυμάρι, λεμονοθύμαρο, τσάι του βουνού, παλιούρι και μελισσόχορτο. Αναλάβαμε στο να δείξουμε τον τρόπο στην ομάδα των γυναικών της καλλιέργειας, της συγκομιδής, της αποξήρασης, ώστε να καταλήξουν στο τελικό προϊόν το οποίο θα προωθηθεί στην αγορά.
έχουμε καλλιεργήσει και έχουμε φυτέψει τόσο στα ελεύθερα μέρη του πάρκου, αλλά και κάτω από τα πάνελς, με σκοπό να βγάλουμε το πρώτο προϊόν στην Ευρώπη μέσα από τη γη ενός φωτοβολταϊκού πάρκου. Το ταξίδι μας συνεχίζεται στο Ηράκλειο της Κρήτης, όπου εδώ και αρκετά χρόνια, παράλληλα με τη λειτουργία των έργων μας, πραγματοποιούμε πρωτοβουλίες τόσο προς την τοπική κοινωνία, όσο και προς την προστασία του τοπικού πληθυσμού των αρπακτικών πτηνών που διέρχονται από την περιοχή. Βρισκόμαστε στο αιωλικό πάρκο του Κουλούκονα, σε υψόμετρο 1050 μέτρων, περίπου 50 χιλιόμετρα δυτικά από το Ηράκλειο. Βρίσκεται στην περιοχή όπου υπάρχουν διελεύσεις πτηνών και για το λόγο αυτό η Πρινσίπια συνεργάστηκε με το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας και το Πανεπιστήμιο της Κρήτης, ώστε να μελετηθούν οι πτήσεις, οι τροχές και οι πορείες των πουλιών κατά τη διάρκεια των ετών. Με βάση αυτή τη μελέτη, τοποθετήθηκαν ταΐστρες σε κάποια βουνά γύρω από την περιοχή αυτή, στον Ψιλορίτη και στα Στερούσια Όρη, τα οποία βρίσκονται σε δρομολόγια απομακρυσμένα από το αιωλικό πάρκο και τα υπόλοιπα αιωλικά πάρκα της περιοχής. Έτσι, σε μέρες σαν τη σημερινή, που έχει πυκνή νέφωση, τα πουλιά έχουν μάθει και κατευθύνονται προς τις ταΐστρες για να ξεκουραστούν και να φάνε, με αποτέλεσμα να μην κινδυνεύουν. Το 2019 υλοποιούμε προγράμματα στην Κρήτη που έχει να κάνει με την λειτουργία και παρακολούθηση ταΐστρων, περιοχών δηλαδή όπου λειτουργούν για να παρέχουμε τροφή στα αρπακτικά πουλιά της περιοχής, για να μπορούμε να έχουμε κυρίως στους μήνες από τον Οκτώβριο μέχρι τον Μάιο, περίοδος που δεν έχει πολύ τροφή, να μπορούμε να ενισχύουμε τον πληθυσμό των πτηνών αυτών. Έχουμε συνολικά ρίξει στις ταΐστρες που λειτουργούμε περίπου 12 τόνους πολυμάτων τροφής ή κόκαλα, τα οποία ενισχύουν πάρα πολύ σημαντικά τον πληθυσμό των αρπακτικών πτηνών. Κλείνουμε το ταξίδι μας στην Νότια Εύβοια, στην Κάριστο. Στην περιοχή βρίσκεται η μεγαλύτερη συστοιχία αιωλικών πάρκων στην Ελλάδα, ο Καφιρέας. Τόσο από την έναρξη της κατασκευής, όσο και από το 2019, που πλέον το πάρκο παράγει ενέργεια, βρισκόμαστε δίπλα στην τοπική κοινωνία, στηρίζοντας συλλόγους της περιοχής. Από το 2007 που έχω έρθει στην Κάριστο, δραστηριοποιούμαστε στην ποδηλασία. Το 2018 ιδρύσαμε δικό μας ποδηλατικό σύλλογο και διοργανώνουμε αγώνες. Τελευταία κάναμε και μια εκδήλωση αποκλειστικά για μικρά παιδιά, η οποία είχε όλα τα παιχνίδια που θυμόμαστε από την παιδική μας ηλικία. Ο Σύλλογος δραστηριοποιείται στην περιοχή από το 2006 και ως κύριο στόχο έχει την παροχή πρωτοβάθμιας κοινωνικής φροντίδας σε άτομα με ειδικές ανάγκες. Ο Σύλλογος διατηρεί ένα κέντρο δημιουργικής απασχόλησης στην έδρα του στα Καλύβια Καρίστου, όπου καθημερινά 5 με 6 άτομα με ειδικές ανάγκες απασχολούνται δημιουργικά. Το βαν το οποίο μας δώρισε αντικατέστησε ένα παλιό και δυσλειτουργικό βαν το οποίο είχε στη διάθεσή του μέχρι τότε ο Σύλλογος. Με αυτό το όχημα εξυπηρετούνται όλες οι ανάγκες του Συλλόγου, όπως είναι η μεταφορά των ΑΜΕΑ από και προς τα σπίτια τους, διάφορες εξωτερικές δραστηριότητες στις οποίες λαμβάνουν χώρα και εν γέννη όποια ανάγκη του Συλλόγου απαιτεί μετακίνηση. Στόχος του Συλλόγου χέρι-χέρι για τα επόμενα χρόνια είναι τόσο να συνεχίσει να παρέχει τις υπηρεσίες τις οποίες παρέχει, όσο και να διευρυνθεί. Το αιωλικό σύμπλεγμα Καφιρέα αποτελείται από 7 αιωλικά πάρκα, με συνολική εγκατεστημένη ισχύ που αγγίζει τα 154 ΜΒ, είναι το πιο εμβληματικό έργο μας στη χώρα. Κατά τη διάρκεια της κατασκευής, 2 αρχαιολογικοί χώροι ήρθαν στο φως, τμήματα ενός λατομείου και τα ερείπια ενός αρχαίου κλίβανου. Χάρη στη συμβολή μας, οι χώροι αναπτύχθηκαν και οι επισκέπτες παροτρύνονται να ανακαλύψουν τα νέα ευρήματα. Παράλληλα, πραγματοποιούμε στην Εύβοια έργα αναδάσωσης, το σημαντικότερο από τα οποία είναι ο Καστανόλογγος, ένα αιωνόβιο δάσος καστανιάς σχεδόν 1000 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας. Βρισκόμαστε σε ένα αρχαίγωνο δάσος, το οποίο λόγω της εγκατάλειψης και της έντονης υπερβόσκησης βαίνει μειούμενο. Σε συνεργασία με το Δασαρχείο Αλιβερίου συντάχθηκαν μελέτες οι οποίες είχαν σκοπό την αποκατάσταση και την επέκταση του καστανόλογου. Η αναγέννηση του δάσους αυτού έχει μια ιδιαιτερότητα. Συλλέγουμε κάστανα από αυτό το δάσος, από αυτή την περιοχή, από αυτά τα δέντρα,
τα καλλιεργούμε στο φυτόριο και φέρνουμε πίσω φυτά καστανιάς που είναι προσαρμοσμένα στο περιβάλλον αυτό. Έχουμε συλλέξει σπόρο και τον έχουμε πάει στο φυτόριο και ευελπιστούμε του χρόνου ότι θα ξεπεράσουμε τα 12.000 φυτά. Παρόλο που δεν υπάρχει εμπειρία καλλιέργειας άγριας καστανιάς στη χώρα. Θα έλεγα ότι μάλλον κάνουμε κάτι σχεδόν πρωτοποριακό. Ενσωματώνουμε στις επιχειρηματικές μας πρωτοβουλίες και την ενεργή μας παρουσία σε όλες τις τοπικές κοινωνίες στις περιοχές όπου δραστηριοποιούμαστε. Ενδυναμώνουμε έτσι τις σχέσεις μας με τις τοπικές κοινωνίες και διασφαλίζουμε την ευημερία του πλανήτη μας. Είμαστε η Πρινσίπια και ευχόμαστε να απολαύσατε το ταξίδι μας στην Ελλάδα και στα έργα μας.